Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα σύμφωνα και διάφωνα διαστήματα. Η συμφωνία και η διαφωνία αποτελούν δύο από τις σημαντικότερες έννοιες της μουσικής θεωρίας, καθώς είναι δύο πολύ βασικά εργαλεία με τα οποία οι συνθέτες αφηγούνται τις μουσικές ιστορίες τους. Αλλά τι εννοούμε όταν μιλάμε για συμφωνία και διαφωνία? Όταν δύο ή περισσότεροι ήχοι συνηχούν, ακούγονται δηλαδή ταυτόχρονα, μερικές φορές ακούγονται ωραία στα αυτιά μας και άλλες φορές ακούγονται άσχημα. Στην πρώτη περίπτωση λοιπόν οι ήχοι συμφωνούν μεταξύ τους. Δημιουργούν δηλαδή ένα σύμφωνο άκουσμα. Ενώ στη δεύτερη περίπτωση οι ήχοι διαφωνούν μεταξύ τους. Δημιουργούν δηλαδή ένα διάφωνο άκουσμα. Αυτός ο ορισμός μου φαίνεται πολύ υποκειμενικός. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Η συμφωνία και η διαφωνία στη μουσική παρουσιάζουν ένα μεγάλο μέρος υποκειμενισμού, καθώς από εποχή σε εποχή και από μουσική κουλτούρα σε μουσική κουλτούρα, οι έννοιες αυτές λαμβάνουν άλλο περιεχόμενο. Κάτι δηλαδή που μπορεί να ακούγεται όμορφα ή αλλιώς σύμφωνα στα αυτιά ενός σύγχρονου Ευρωπαίου, μπορεί στην εποχή του Μεσαίωνα να το ακουγόταν άσχημο, δηλαδή διάφωνο. Ενώ κάτι που μπορεί να ακούγεται σύμφωνο στα αυτιά ενός Υπηρώτη, υπάρχει περίπτωση να ακούγεται διάφωνο στα αυτιά ενός Επτανήσιου. Η έννοια του σύμφωνου και του διάφωνου στη μουσική αλλάζει από εποχή σε εποχή και από μουσικοπολιτισμό σε μουσικοπολιτισμό. Γι' αυτόν τον λόγο, στη σημερινή παρουσίαση θα περιοριστούμε στο πλαίσιο της τονικής δυτικοευρωπαϊκής μουσικής. Επίσης, θα περιοριστούμε στη συνήχιση μόνο δύο φθόγκων. Θα αναφερθούμε δηλαδή στην ποιότητα της συμφωνίας και της διαφωνίας στα αρμονικά διαστήματα. Θυμίζω πως τα αρμονικά διαστήματα είναι εκείνα που βάση και κορυφή ακούγονται ταυτόχρονα, σε αντίθεση με τα μελωδικά διαστήματα, όπου πρώτα ακούγεται ο ένας φθόγκος και μετά ο άλλος. Όταν ακούγεται πρώτα η βάση και μετά η κορυφή, το διάστημα είναι ανιών μελωδικό. Ενώ όταν ακούγεται πρώτα η κορυφή και μετά η βάση, το διάστημα είναι κατιών μελωδικό. Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε και στο βίντεο τι είναι το μουσικό διάστημα. Σύμφωνα διαστήματα. Τα σύμφωνα αρμονικά διαστήματα χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Στις τέλειες συμφωνίες και στις ατελείς συμφωνίες. Ως τέλειες συμφωνίες θεωρούνται τα πρώτης καθαρά, δηλαδή οι ταυτοφωνίες, τα ογδόης καθαρά, δηλαδή οι οκτάβες, τα πέμπτης καθαρά και τα τετάρτης καθαρά. Ως ατελείς συμφωνίες θεωρούνται οι τρίτες οι μικρές, οι τρίτες οι μεγάλες, οι έκτες οι μικρές και οι έκτες οι μεγάλες. Από τα παραπάνω μπορούμε να εξάγουμε δύο σημαντικά συμπεράσματα. Πρώτον, η συμφωνία εμφανίζει διαβαθμίσεις, δηλαδή μια οκτάβα εμφανίζει μεγαλύτερο βαθμό συμφωνίας από μια τρίτη, όπως και μια έκτη εμφανίζει μικρότερο βαθμό συμφωνίας από μια ταυτοφωνία. Δεύτερον, παρατηρούμε πως κάθε διάστημα και η αναστροφή του κατατάσσονται στην ίδια κατηγορία συμφωνίας. Δηλαδή, η οκτάβα και η ταυτοφωνία, όπου μία είναι η αναστροφή της άλλης, υπάγονται στις τέλειες συμφωνίες. Το ίδιο ισχύει και με την πέμπτη καθαρή και την τέταρτη καθαρή. Το ένα διάστημα αποτελεί την αναστροφή του άλλου και ταυτόχρονα υπάγονται και τα δύο στις τέλειες συμφωνίες. Το ίδιο παρατηρείται και στις ατελείς συμφωνίες. Το τρίτης μικρό στην αναστροφή του μας δίνει το έκτης μεγάλο, ενώ το τρίτης μεγάλο στην αναστροφή του μας δίνει το έκτης μικρό. Οι τέλειες συμφωνίες σε σχέση με τις ατελείς έχουν έναν πιο σταθερό χαρακτήρα, ενώ οι ατελείς εμφανίζουν έναν πιο ζωντανό και κινητικό χαρακτήρα. Ας τις ακούσουμε στο πιάνο. Ας ακούσουμε τις τέλειες συμφωνίες, ξεκινώντας από το πρώτης καθαρό. Πρώτης καθαρό τι σημαίνει? Ταυτοφωνία. Άρα αυτός ο ήχος με τον εαυτό του αποτελεί την απόλυτη συμφωνία. Έχουμε ταύτιση του ήχου. Και αυτό είναι το πρώτης καθαρό. Η επόμενη τέλεια συμφωνία είναι το ογδόη στο καθαρό, που αποτελεί τη γνωστή μας οκτάβα. Και εδώ ακούτε ότι ο βαθμός συμφωνίας είναι τεράστιος. Η επόμενη τέλεια συμφωνία είναι το πέμπτης καθαρό. Και εδώ ακούμε ότι η πέμπτη καθαρή είναι πάρα πολύ σταθερή σαν διάστημα. Ας ακούσουμε και την τελευταία τέλεια συμφωνία, το τετάρτης καθαρό.
και η τέταρτη καθαρή παρουσιάζει μεγάλη σταθερότητα, όχι όσο η πέμπτη καθαρή. Υπάρχουν βέβαια και κάποιοι θεωρητικοί οι οποίοι αμφισβητούν το βαθμό συμφωνίας μιας τετάρτης καθαρής, αλλά αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο θα το συζητήσουμε όταν περάσουμε στα ζητήματα αρμονίας. Ας ακούσουμε τώρα τις ατελείς συμφωνίες, που είναι οι τρίτες και οι έκτες, μικρές και μεγάλες. Ας ακούσουμε πρώτα μια τρίτη μεγάλη. Παρατηρείτε πως η τρίτη είναι πιο κινητική από ότι η τέταρτη καθαρή, η πέμπτη καθαρή, η όγδοη, η ταυτοφωνία. Έχει μέσα της μια κινητικότητα. Ας ακούσουμε και την τρίτη τη μικρή. Ακόμα μεγαλύτερη κινητικότητα εδώ. Ας περάσουμε στην έκτη μεγάλη. Έχει και η έκτη μέσα της μία ζωντάνια, μία κινητικότητα όπως και η τρίτη. Ας ακούσουμε και την έκτη τη μικρή. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Διάφωνα διαστήματα. Ως διάφωνα διαστήματα θεωρούνται τα Δευτέρας μικρά, τα Δευτέρας μεγάλα, τα Τετάρτης αυξημένα και οι αναστροφές τους. Δηλαδή τα Εβδόμης μικρά, τα Εβδόμης μεγάλα και τα Πέμπτης ελαττωμένα. Και εδώ μπορούμε να εντοπίσουμε διαβαθμίσεις στη διαφωνία. Ας τις ακούσουμε στο πιάνο. Τα διάφωνα διαστήματα, όπως είπαμε, είναι οι Δευτέρες, οι Έβδομες και το Τετάρτης το αυξημένο με το Πέμπτης ελαττωμένο. Ας ακούσουμε μια Δευτέρα μεγάλη. Εδώ ακούμε την τριβή των αρμονικών, έτσι. Ακόμα πιο διάφωνη είναι η Δευτέρα η μικρή, το ημιτόνιο δηλαδή. Εδώ έχουμε τεράστια τριβή, ακούγεται η διαφωνία. Υπάρχει μια σύγκρουση. Ας ακούσουμε την έβδομη τη μεγάλη. Και εδώ η διαφωνία έχει μεγάλη παρουσία. Ας ακούσουμε και την έβδομη τη μικρή. Ας ακούσουμε τώρα το Τετάρτη στο αυξημένο ή Πέμπτης ελαττωμένο, το οποίο είναι το γνωστό μας τρίτονο. Και αυτό είναι το διάστημα το οποίο θεωρείται το πιο διάφωνο από όλα. Είναι αυτό που χωρίζει την οκτάβα ακριβώς στη μέση. Με τα Δευτέρας αυξημένα, Τρίτης ελαττωμένα, Τετάρτης δυσαυξημένα κτλ. Τι γίνεται? Γιατί δεν τα αναφέραμε καθόλου? Κάθε ένα από τα διαστήματα που δεν αναφέρθηκαν, αν εκφραστούν μέσω των εναρμόνιων ισονδύναμών τους, ακουστικά θα μας δώσουν κάποια από τα διαστήματα που ήδη αναφέρθηκαν. Αν για παράδειγμα πάρω ένα οποιοδήποτε Δευτέρας αυξημένο, εναρμονίως θα μας δώσει ένα διάστημα Τρίτης μικρό, το οποίο κατατάσσεται στις ατελείς συμφωνίες. Η συμφωνία και η διαφωνία ουσιαστικά δεν έχει να κάνει με το πώς γράφεται ένα διάστημα, αλλά με το πώς ακούγεται. Σημαντικό ρόλο τόσο στη συμφωνία όσο και στη διαφωνία παίζει και η συχνοτική περιοχή στην οποία ακούγεται το διάστημα. Αυτό που ονομάζουμε ρετζίστρο. Έτσι αλλιώς ακούγεται μια τρίτη μεγάλη στη χαμηλή ηχητική περιοχή, αλλιώς στη μεσαία και αλλιώς στην ψηλή. Αυτό ισχύει για όλα τα διαστήματα και έχει να κάνει με αυτό που οι μουσικοί ονομάζουν voicing. Το voicing αφορά στην επιλογή της ηχητικής περιοχής ή αλλιώς της οκτάβας που θα ακουστεί ο κάθε φθόγκος μιας συνήχησης. Ας ακούσουμε μερικά τέτοια παραδείγματα. Ας ακούσουμε μια τρίτη μικρή που είναι ατελής συμφωνία στην πολύ χαμηλή ηχητική περιοχή. Στην επόμενη οκτάβα, στην επόμενη οκτάβα,
στην επόμενη και στην τελευταία. Βλέπετε ότι στη χαμηλή ηχητική περιοχή ο ήχος είναι πιο μπουκωμένος. Έχουμε μεγαλύτερη τριβή εδώ στους αρμονικούς, ενώ στη μεσαία περιοχή το διάστημα είναι πιο καθαρό. Ας ακούσουμε και μια διαφωνία, ένα εβδόμις μεγάλο. Ο λόγος για τον οποίο τα διαστήματα στη χαμηλή ηχητική περιοχή ακούγονται πιο διάφωνα είναι επειδή η αρμονική που είναι ακουστή στο ανθρώπινο αυτή είναι περισσότερη. Έτσι, όσο περισσότερες τριβές έχουμε σε περισσότερες οκτάβες, τόσο πιο διάφωνος ακούγεται και ο ήχος στα αυτιά μας. Όσο ανεβαίνουμε την ηχητική περιοχή, δηλαδή το ρετζίστρο, κάποια αρμονικοί βγαίνουν εκτός του άκουστου φάσματος, οπότε δεν ακούμε τόσες πολλές τριβές. Γι' αυτό λοιπόν ένα διάστημα στη χαμηλή περιοχή, ακόμα και αν είναι σύμφωνο, όπως μια πέμπτη καθαρή, ακούγεται πιο διάφωνο από ότι αν το ακούσουμε σε μια μεσαία ή πιο ψηλή περιοχή. Η ιδιαιτερότητα αυτή έχει να κάνει με τη στήλη των αρμονικών και το ακουστό συχνοτικό φάσμα, για τα οποία θα μιλήσουμε αμέσως τώρα. Στην αρχή αυτού του επεισοδίου μιλήσαμε για τον βαθμό υποκειμενικότητας σε σχέση με την αντίληψη της συμφωνίας και της διαφωνίας μιας συνήχησης. Υπάρχει όμως μια πολύ σημαντική πτυχή της φυσικής του ήχου που μπορεί να δώσει μια αντικειμενική διάσταση στην έννοια της συμφωνίας και της διαφωνίας. Και τη διάσταση αυτή της αντικειμενικότητας μπορούμε να την αντλήσουμε από τη στήλη των αρμονικών. Κάθε μουσικός ήχος είναι ένας σύνθετος ήχος, που σημαίνει ότι μαζί με τη θεμελιώδη του συχνότητα, αυτή δηλαδή που αναγνωρίζουμε ως τονικό ύψος, εμφανίζει και ένα πλήθος άλλων συχνοτήτων που ονομάζονται αρμονικοί. Έτσι, κάθε μουσικός φθόγκος συντίθεται από ένα πλήθος διαφορετικών συχνοτήτων, οι οποίοι ναι μεν παρουσιάζουν μια πιο ασθενή ένταση σε σχέση με τη θεμελιώδη συχνότητα, παρόλα αυτά όμως δεν παύουν να υπάρχουν και να αλληλεπιδρούν με τις θεμελιώδεις συχνότητες και τους αρμονικούς άλλων μουσικών φθόγκων που βρίσκονται σε συνήχηση. Ας δούμε λοιπόν 3 παραδείγματα μιας συμφωνίας και μιας διαφωνίας και ας παρατηρήσουμε τι συμβαίνει με τις ταυτόχρονες συνηχήσεις των θεμελιωδών συχνοτήτων τους και των 7 πρώτων αρμονικών τους. Όσον δηλαδή μπορεί να διακρίνει το ανθρώπινο αυτή, και με την προϋπόθεση βέβαια ότι βρίσκονται μέσα στο ανθρώπινο ακουστό φάσμα που είναι περίπου από 20 έως 20.000 Hz. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Έστω λοιπόν μια τέλεια συμφωνία, η 8η καθαρή, Do2 με Do3. Αν αναλύσουμε την αρμονική στήλη του κάθε φθόγκου ξεχωριστά, θα παρατηρήσουμε ότι μέσα στους πρώτους 7 αρμονικούς έχουμε 4 αρμονικούς που συμπίπτουν ως προς την συχνότητά τους. Αυτό σημαίνει ότι οι δύο αυτοί ήχοι μοιράζονται κοινούς αρμονικούς. Κατά συνέπεια, μοιάζουν μεταξύ τους ή αλλιώς δημιουργούν την αίσθηση της συμφωνίας. Έστω τώρα μια ατελή συμφωνία. Η τρίτη μεγάλη, Do2 με Mi2. Αν κάνουμε την ίδια ανάλυση, παρατηρούμε πως μέσα στους 7 πρώτους αρμονικούς εμφανίζεται μόνο ένας κοινός αρμονικός. Και τέλος, έστω μια διαφωνία. Η δευτέρα μικρή, Do2 με Ρε ύφεση 2. Εδώ δεν παρατηρείται κανένας κοινός αρμονικός. Η θεωρία των αρμονικών μπορεί να μας εξηγήσει πότε δύο ήχοι δημιουργούν συμφωνία και πότε διαφωνία. Όσο πυκνότερη είναι η σύμπτωση των αρμονικών, τόσο μεγαλύτερος είναι και ο βαθμός συμφωνίας. Ενώ όσο αραιότερη είναι η σύμπτωση των αρμονικών ή όταν δεν υπάρχει καθόλου σύμπτωση, τόσο μεγαλύτερος είναι και ο βαθμός της διαφωνίας. Ενδιαφέρον εμφανίζει η ιστορία της δυτικοευρωπαϊκής μουσικής από το Μεσαίωνα μέχρι και σήμερα, η οποία έχει χαρακτηριστεί ως μια πορεία από το σύμφωνο προς το διάφωνο. Και τι εννοούν με αυτό? Εννοούν πως αν μελετήσουμε την ιστορία της μουσικής που εξετάζουμε, θα παρατηρήσουμε πως από αιώνα σε αιώνα η μουσική παρουσιάζει όλο και περισσότερα διάφωνα διαστήματα. Στην εποχή του Μεσαίωνα, τα μόνα σύμφωνα διαστήματα θεωρούνταν οι οκτάβες, μετά οι καθαρές πέμπτες και μετά οι καθαρές τέταρτες. Με το πέρασμα στην πολυφωνική αναγέννηση, άρχισαν να χρησιμοποιούνται και οι τρίτες και οι έκτες. Ενώ από τον Μπαρόκ και έπειτα προσθέθηκαν
και οι 7ες. Με τη συνεχή πρόσθεση όλο και πιο διάφορων διαστημάτων, η τονική μουσική φτάνει στις αρχές του 20ου αιώνα στην πιο πολύπλοκη και διάφωνη μορφή της, ώσπου τελικά οδήγησε στην ίδια της την αποδόμηση και στην έλευση της νέας μουσικής γλώσσας, της ατονικότητας. Η συμφωνία σαν ποιότητα μπορεί να χαρακτηριστεί από ηρεμία, χαλάρωση, ισορροπία και σταθερότητα, ενώ η διαφωνία μπορεί να χαρακτηριστεί από ένταση, επιθυμία για λύση ή αστάθεια. Οι συνθέτες το γνωρίζουν αυτό πάρα πολύ καλά και χρησιμοποιούν τη συμφωνία και τη διαφωνία με τέτοιο τρόπο, ώστε κάθε φορά να εξυπηρετούν τους συνθετικούς τους στόχους. Όπως μια αφηγηματική ιστορία αποτελείται από εναλλασσόμενες, ήρεμες και έντονες καταστάσεις, έτσι και μια μουσική ιστορία αποκτά ορμή και δυναμικότητα όταν εναλλάσσει τα σύμφωνα με τα διάφωνα μέρη. Κλείνοντας, ας δούμε έναν συγκεντρωτικό πίνακα με τα σύμφωνα και τα διάφωνα διαστήματα. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε το βίντεο αυτό με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Πάμε ξανά. Αυτό ήτανε. Τέλος.